Υπάρχει μια επιχειρηματολογία που την ακούσαμε και τώρα, την ακούμε σε διάφορες τέτοιες περιπτώσεις, ότι και στο Ιράν, ενδεχομένως και παλιότερα στην επίθεση που έγινε στο Λίβανο, οι γυναίκες καταπιέζονται και ότι ένας από τους λόγους που υπάρχει αυτή η επιθετικότητα είναι γιατί θα βοηθήσει και στη βελτίωση της θέσης των γυναικών. Η αντίληψη αυτή ότι δηλαδή οι δυτικοί λευκοί άνδρες με όπλα και με βομβαρδισμούς θα σώσουν τις γυναίκες του αραβικού κόσμου, δεν έχει μέσα της κάποια βαθιά απεικιοκρατικά και οριανταλιστικά στοιχεία? Προφανώς είναι μια ακόμα, αν θέλετε, εκδοχή του white man burden, δηλαδή το βάρος του λευκού ανθρώπου που έχει για να σώσει τον κόσμο του 19ου αιώνα, ας το πούμε έτσι, το απεικιοκρατικό. Εγώ θα έλεγα το εξής. Προφανώς υπάρχουν στο Ιράν προβλήματα σημαντικά στην θέση των γυναικών. Δεν είναι όμως. Πρώτον, είναι υποκριτικό να λέμε όμως ότι θα κάνουμε την επίθεση για να σώσουμε τις γυναίκες του Ιράν, όταν δεν σώζουμε τις γυναίκες της Σαουδικής Αραβίας, δεν σώζουμε τις γυναίκες του Κατάρ, δεν σώζουμε άλλες γυναίκες που βρίσκονται, δεν σώζουμε τις γυναίκες, ας πούμε, στο Μεξικό, που είναι και μια πόρτα, δεν σώζουμε, που έχουν άλλου είδους κινδύνους, αλλά έχουμε δεκάδες χιλιάδες εξαφανίσεις και δολοφονίες. Άρα λοιπόν είναι υποκριτικό από την πλευρά της συλλογικής δύσης να λέμε ότι ξέρετε τι, θα πάμε στο Ιράν γιατί εκεί καταπιέζουν τις γυναίκες. Ένα είναι αυτό. Δεύτερον, εγώ πιστεύω βαθιά στα κινήματα τα οποία διαμορφώνονται εντός των κρατών και εντός των κοινωνιών. Είχε δημιουργηθεί ένα πολύ ισχυρό κίνημα το οποίο συγκρούστηκε με το καθεστώς πριν από λίγα χρόνια, και αυτό το κίνημα ουσιαστικά έχει φέρει και κάποιες αλλαγές. Δηλαδή όλοι πια λένε ότι οι περιορισμοί όσον αφορά τη μαντήλα και τα λοιπά στην Τεχεράνη έχουν χαλαρώσει πάρα πολύ. Αυτό δεν το χάρισε το καθεστώς, δεν είναι μια χαριστική κίνηση του καθεστώτος προς τις γυναίκες, είναι κάτι που το πάλεψαν και το διεκδίκησαν και το κέρδισαν οι γυναίκες με φόρο αίματος. Δεν είναι δηλαδή ότι κάτι, και γενικά η κοινωνία, τα στρώματα εκείνα της κοινωνίας που τους συμπαραστάθηκαν, με φόρο αίματος, με νεκρούς, με φυλακισμένους, με όλα αυτά. Δεν λέω ότι το καθεστώς στο Ιράν είναι καλό, ότι είναι κακό. Δεν μπαίνω σε αυτή τη συζήτηση, γιατί θα μπορούσε να μου πει κάποιος, να φέρω ένα παράδειγμα, ότι κοίταξε να δεις, στο Ιράν έχουμε 60% των φοιτητριών που είναι γυναίκες. Είναι το υψηλότερο ποσοστό σε όλες τις χώρες της Μέσης Ανατολής και από πολλές ευρωπαϊκές χώρες. Ή παραδείγματος χάρη ότι στο κοινοβούλιο του Ιράν έχουν περισσότερες γυναίκες βουλεύτριες από ό,τι έχουμε στην Ελληνική Βουλή, παραδείγματος χάρη, ή στην Τουρκική Βουλή ή σε άλλα κοινοβούλια. Δηλαδή υπάρχουν τρόποι να δεις το ποτήρι άδειο μεσογεμάτο. Εγώ θεωρώ ότι οποιοδήποτε περιορισμός υπάρχει στα δικαιώματα της γυναίκας είναι απαράδεκτος και πρέπει να αλλάξει. Αλλά δεν θα αλλάξει με την επιβολή των όπλων, και θα σας πω γιατί. Έχουμε ένα κραυγαλαίο παράδειγμα. Που είναι το Αφγανιστάν. Δηλαδή εκεί πήγαμε να τους ελευθερώσουμε όλους, πήγαμε η συλλογική Δύση, να τους ελευθερώσουμε με το ζυγό των Ταλιμπάν, να απελευθερώσουμε τις γυναίκες από ένα όντως ιδεχθές καθεστώς για τα δικαιώματά τους, και αντί αυτού η Δύση και απέτυχε να κάνει όλα αυτά που είπαμε προηγουμένως, για λόγους που δεν είναι παρούσες στις συζητήσεις, πάντως απέτυχε, αλλά και οι Ταλιμπάν επανήλθαν με τα δόξης και είναι αυτή τη στιγμή κυρίαρχη δύναμη στο Αφγανιστάν και παίρνουν πάλι μέτρα κατά των γυναικών. Άρα λοιπόν κάτι δεν πήγε καλά σε αυτή την ιστορία της απελευθέρωσης δια των όπλων, της απελευθέρωσης των γυναικών δια των όπλων. Ναι, και φυσικά οι γυναίκες και τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα και στο Ιράν και γενικά στον αραβικό κόσμο είναι υποκείμενα ιστορίας. Δηλαδή έχουν τις δικές τους διεργασίες, τους δικούς τους αγώνες, όπως αναφέρατε κι εσείς. Καθένα από αυτά τα κινήματα έχει και μια, αν θέλετε, τοπική διαδρομή. Δηλαδή έχει μια διαδρομή συμμαχιών με άλλα κινήματα κτλ. Δείτε
τέτοιου είδους κινήματα πώς διαμορφώθηκαν στην εξέγερση του Γκεζί Πάρκ στην Τουρκία. Δηλαδή είχαν σχέσεις με άλλα κινήματα τα οποία θα έλεγα ότι κοινωνικά ήταν συντηρητικά. Δεν ήταν τα πλέον. Όμως διαμόρφωσαν σχέσεις και μπόρεσαν και να συνυπάρξουν αλλά και να συντονιστούν σε αυτή την εξέγερση. Θέλω να πω λοιπόν ότι σε κάθε κοινωνία οι μάχες για τη χειραφέτηση, είτε αυτή έχει να κάνει με το φύλο, είτε έχει να κάνει με τη σεξουαλική προτίμηση, είτε έχει να κάνει με κοινωνικά δικαιώματα, εργατικά δικαιώματα κτλ. Οι μάχες για τη χειραφέτηση γίνονται μέσα στην κοινωνία και στις ιστορικές και τοπικές, εθνικές, στα τοπικά και εθνικά συμφραζόμενα. Δεν γίνονται με εξωτερική επιβολή. Από εξωτερική επιβολή.